ακόμα δεν το σφίγγω, καθώς θέλω να βάλω και την σέλα μπροστά και μετά να τα σφίξω μαζί, έτσι ώστε να κάτσει το ντεπόζιτο και να πατήσει καλά. Για άμεση ενημέρωση για το τι γίνεται στο Astra Grand, έχω εδώ ένα προφίλ στο Instagram, ρίχτε τη ματιά σας. Για αναρτήσεις έχουμε προτιμήσει τις YSS 33 εκατοστά. Τις έχουμε πάρει από τον Naka Motopart. Χρησιμοποιώντας Antonellos 5 έχετε 5% έκπτωση στις παραγγελίες σας. Σε μαύρο χρώμα για να ταιριάζει και να κάνει αντίθεση στα υπόλοιπα πράγματα που θα μπουν πάνω. Τις αναρτήσεις αυτές τις έχω πάνω στο Krypton R εδώ και 5 χρόνια και είμαι πολύ ικανοποιημένος και είμαι στην Κεφαλονιά όπου οι δρόμοι είναι γεμάτοι με λακκούβες. Γι' αυτό λοιπόν είναι τόσο όμορφες στο μάτι όσο και καλές στην απόδοση. Πήγαμε πάλι με εγώ ISS. Προσοχή στα υγρά φρένων όσον αφορά σε χρώματα. Δεν θα σας αφήσει τίποτα, όπου πέσει θα σας αφαιρέσει το χρώμα. Οπότε όπου σας έχει τρέξει περνάτε γρήγορα και σκουπίζετε.
Πολλοί με ρωτάτε για τις μπλούζες που φοράω στα βίντεο που γράφουν Τριάντης Builds. Αυτή δεν είναι μία από αυτές. Επιτέλους έφτασε η στιγμή όπου μπορώ να διαθέσω και αυτές τις μπλούζες σε εσάς που βλέπετε. Έχουμε 3 σχέδια. Πάρετε τα στην οθόνη. 1, 2, 3. Τα στέλνουμε σε όλη την Ελλάδα. Η παραγγελία μπορεί να γίνει από το Instagram που βλέπετε εδώ πέρα. Είναι το Instagram που χρησιμοποιούμε για το κανάλι, το Τριάντης Builds. Αγοράζοντας αυτές τις μπλούζες μπορείτε να στηρίξετε εμένα και το Astra Grand, έτσι ώστε να μπορούμε να συνεχίσουμε τα βίντεο που βλέπετε εσείς. Στείλτε μου ένα μήνυμα και κάνουμε την παραγγελία σας. Πάμε να βάλουμε τις βάσεις του μοτέρ. Οι βάσεις του μοτέρ είναι 2. Βλέπετε η μία από αυτές έχει μία εσοχή έτσι εδώ πέρα, περίεργη, και αυτό είναι επειδή πάνω σε αυτή την εσοχή πιάνει το ελαττήριο του φρένου, του πίσω φρένου. Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Συνεπώς αυτή θα είναι η κάτω η βάση.
Πήγε και το ταμπελάκι πίσω, σημαίνει ότι είμαστε επίσημα πίσω στα γνήσια πράγματα. Προσπάθησα να του δώσω έτσι μια ανανέωση, όσο γίνεται να το καθαρίσω κτλ. Όμως δεν μπορώ να το βάψω, καθώς θα καλυφθούν οι αριθμοί και τα γράμματα, και δεν μπορώ να το τρίψω και περισσότερο, καθώς θα αφαιρεθούν οι αριθμοί και τα γράμματα, συνεπώς θα πρέπει να μείνει έτσι. Είδατε που μπήκε πάνω το μοτέρ, συνεχίζουμε ασταμάτητα. Πάμε να συνδέσουμε τη βενζίνη μας. Πρώτα όμως θα πρέπει να περάσουμε ένα φιλτράκι βενζίνης, καθώς έχει βελάκι για τη ροή της βενζίνης, για το πόσο περνάει, το βλέπετε. Και πήγε και η βενζίνα μας. Θα μπορούσαμε να το δρομολογήσουμε και να περάσει πάνω από τον κύλινδρο, όμως αποφεύγουμε να περνάμε γραμμές βενζίνης σε πολύ καυτά σημεία, οπότε έτσι όπως το έχουμε περάσει κρίνω πως είμαστε πολύ κομπλέ. Πάμε να συνδέσουμε και την γκαζιέρα μας. Ένα γρήγορο καθάρισμα. Μαθαίνετε τα κόλπα του αθλήματος με ένα WD. Όταν περάσετε λάστιχα καθαρίζουν και ζωντανεύουν. Βάλαμε και εδώ για να μην τρίβει πάνω στο φτερό. Πάμε στην γκαζιέρα μας. Τα μείγματα τα αφήνουμε όπως είναι. Ρίχνουμε λίγο WD εδώ και εκεί. Πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο φρεσκάρισμα στο μπροστινό σήμα αστρέα. Θέλουμε αυτά να μείνουν έτσι γυαλιστερά και τα μέσα να γίνουν όλα μαύρα πλέον.
Κανείς θα σκεφτόταν να το κάνει με χαρτοτενία. Όλο αυτό, να πάρει χαρτοτενία, να την κόψει κτλ. Εγώ θα σας δείξω ένα παλαιό κόλπο. Παίρνετε γράσο στα χέρια σας. Πολύ λίγο. Και το απλώνετε. Θα το απλώσουμε πάνω στο ασημί. Και με μία πετσέτα σκουπίζουμε το γράσο. Ωραίο. Και έτσι, πολύ γρήγορα, χωρίς να χρειάζεται να βάζετε χαρτοτενίες και 1002 πράγματα, του έχουμε κάνει το φρεσκάρισμά μας. Αλάνια, έχουμε ρεύμα, έχουμε φανάρια, έχουμε φώτα. Μπήκε και το πίσω φανάρι μαζί με το καρχαριάκι, δεν ξέρω πώς ονομάζεται αυτό. Τέλος πάντων, αυτά φυσικά δεν είναι τα γνήσια, είναι κινέζικα. Όμως τα έχουμε επιλέξει καθώς το πάνω είναι LED και διαφανή και το κάτω είναι διαφανή. Όταν τα σύνδεσα προηγουμένως, αρχικά δηλαδή, πάνταγα φρένο και ανάβανε και τα φλάς μαζί. Άναβα φλάς και άναβα και το φρένο μαζί. Του Θεού του. Το πάνω δεν ήταν καν ενωμένο πουθενά και έπρεπε οπότε να φτιάξουμε την φύσα από την αρχή. Φτιάξαμε δικές μας φύσεις εδώ πέρα. Έχουμε καταργήσει πλέον, δεν χρησιμοποιούμε τη φύσα για το καρχαριάκι από την μπλεξούδα τη γνήσια. Την έχουμε ενώσει πάνω στο φανάρι. Και αυτό τώρα το φρυδάκι, καρχαριάκι, δεν ξέρω πώς λέγεται, και το φρυδάκι θα το πούμε. Το φρυδάκι αυτό δεν λειτουργεί μόνο για stop, λειτουργεί και σαν φως πορείας. Έχει μικρή και μεγάλη σκάλα δηλαδή. Και το έχω. Τι ωραία του να έχεις φύσες και την ελευθερία συνεπώς να κόβεις και να φτιάχνεις καλώδια από την αρχή και να τα φτιάχνεις σωστά. Σε όσα μηχανάκια κι αν είχα, δεν είχα προμηθευτεί ποτέ μου φύσες, καθώς δεν είχε περάσει καν από το νου μου, θα μπορούσα να πω. Σαν αποτέλεσμα, να μην δουλεύουν τα ρεύματα όπως έπρεπε να δουλεύουν κανονικά, και όπως θα δουλεύουν σε αυτό το μηχανάκι. Όπως είδατε, δουλεύει flash κανονικά, δουλεύει και stop κανονικό. Είμαστε λες και είναι εργοστασιακά.